Αρρώστιες περιμένουν όποιον καταργεί προσευχή και νηστεία. Μια συμβουλή που έδινε σε όλους ο μακαριστός γέροντας Σίμων ήταν: όποιος νηστεύει την νηστεία που λέει η Εκκλησία μας, γίνεται καλά. Γι' αυτό όλος ο κόσμος είναι γεμάτος αρρώστιες σήμερα, διότι κατήργησαν τις νηστείες. Θα έρθουν πολύ δύσκολες μέρες. Ο γέροντας έλεγε πολλά για την κατάσταση της κοινωνίας. Θα έλθουν, έλεγε, πολύ δύσκολες μέρες. Ο κόσμος έχει ξεφύγει από το δρόμο του Θεού. Μια μέρα ρωτήθηκε ο πατέρας Σίμων: τι γίνεται με τις βόμβες Μολότοφ που πέφτουν συνέχεια στην Αθήνα? Ήταν η χρονιά του 1982 ή 1983 και ο γέροντας είπε: αυτά δεν είναι τίποτα. Πάρα πολλά θα δείτε. Πάρα πολλά για να δοκιμαστεί ο λαός που δεν καταλαβαίνει. Μια χριστιανή η οποία είχε ζήσει από κοντά και είχε λάβει πολλές χάρες από το γέροντα, σε μια περίπτωση που η κόρη της, ενώ ήταν καταδικασμένη από τους γιατρούς του νοσοκομείου Παιδών Αγλαία Κυριακού και ανέμεναν την κατάληξη του παιδιού μέσα σε λίγες ώρες, η μικρή ασθενής γύρισε και έγινε γρήγορα καλά. Η μάνα έκανε τάμα μόλις έπαιρνε την κόρη της από το νοσοκομείο, να πήγαινε πρώτα το παιδί της στο γέροντα και μετά στο σπίτι της. Επιπλέον να πουλούσε ένα οικόπεδο που είχε πρίκα της και να έδινε τα χρήματα στο μοναστήρι. Όταν όμως πήγε με το παιδί στο γέροντα και του τα είπε όλα αυτά, εκείνος της είπε: τι είναι αυτά που λες, παιδί μου? Ο Θεός δεν πληρώνεται. Να αγαπάτε τον κόσμο, να μην κρατάτε μίσος στην καρδιά σας, να μην σας ενδιαφέρει τι κάνει ο διπλανός σας και να βοηθάτε όταν βλέπετε άνθρωπο να υποφέρει. Και όταν οι άνθρωποι καταλάβουν ποιο είναι το φάρμακο, θα σωθούν, οι δεμοί θα πάνε χαμένοι. Η μάνα το ρώτησε: ποιο είναι το φάρμακο, γέροντα? Και ο γέροντας της είπε: η Αγία Κοινωνία με την ιερά εξομολόγηση και μετάνοια, παιδί μου. Θα έρθει η μέρα που δεν θα έχετε μέρος να θάβετε τους νεκρούς και θα τους θάβετε ομαδικά σε λάκους από τα ατυχήματα και τις αρρώστιες. Αυτή είναι η κατάντια του ανθρώπου από την αμαρτία. Ξέχασε το Θεό, τις νηστείες, δεν προσέχει τίποτα ιερό. Ξεκαθάρισμα. Ο γέροντας συχνά έλεγε: έρχεται η ώρα που θα ξεχωρίσει η ήρα από το σιτάρι, εννοώντας πολέμους και ακαταστασίες, υλικές και πνευματικές, και ημέρες εκδικήσεως. Ανάγκη για αγιότητα. Ο γέροντας έλεγε στους πατέρες της Μονής: ο κόσμος ένα πράγμα έχει περισσότερο ανάγκη, την αγιότητα. Ο άνθρωπος πρέπει να μιμηθεί την απλότητα των μικρών παιδιών και απευθυνόμενος προς τον Θεό να λέγει: τι θέλεις, Κύριε, να κάνω? Προσέχετε το διάβολο, θέλει τη διχόνοια, τη σύγχυση, την ακαταστασία. Μην ακούτε τους λογισμούς που σας ενσπείρει. Ο Χριστός μας, η Παναγία μας, οι Άγιοι μας είναι γλυκύτατοι, ωραιότατοι, με πολλή αγάπη. Σε αυτούς να καταφεύγετε για να σας προστατεύουν από τους δαίμονες. Όταν κάνεις κάτι από ζήλο και μεγάλη αγάπη προς τον Χριστό μας, και στραβό να είναι, ο Θεός, επειδή γίνεται από ζήλο και αγάπη για εκείνον, το δέχεται και το ευχαριστείτε. Ο γέροντας έλεγε ότι πίνουμε ή τρώμε να το κάνουμε πρώτα στρεφτό, εννοώντας να το σταυρώνουμε, γιατί την εποχή μας όλα τα τρόφιμα είναι γεμάτα ορμόνες και φυτοφάρμακα. Έτσι με το στρεφτό δεν θα έχουμε πρόβλημα. Ο κόσμος γεμίζει δαιμονικούς γορίλες. Στη μαρτυρία του για το γέροντα γράφει μεταξύ άλλων ένα πνευματικό του τέκνο: κοιμάμαι ξανά και βλέπω πάλι το γέροντα με τα πνευματικά του παιδιά στην κορφή ενός ψηλού βουνού. Κάποιο από τα παιδιά τόλμησε, ενώ γνώριζε ότι ο γέροντας είχε κοιμηθεί, να τον ρωτήσει πώς θα πορευθούμε στη ζωή χωρίς εκείνον. Οδήγησε τότε την ομάδα σε ένα τέτοιο σημείο του βουνού, ώστε να φαίνονται οι πρόποδές του. Στο αντίκρισμα όλοι τρόμαξαν. Υπήρχε εκεί ένας κόσμος γεμάτος από τεράστιους γορίλες, και λέγει ο γέροντας: αυτός θα είναι ο κόσμος σε μερικά χρόνια. Στην ερώτηση πώς θα ανταπεξέλθουμε, απάντησε προφητικά: εσείς θα έχετε το αρνί, και εγώ θα σας δίνω το χορτάρι. Το αρνί είναι ο Χριστός, ήθελε να πει ο γέροντας, όπως αναφέρει και το Ευαγγέλιο. Όταν λοιπόν θα είμαστε στο Χριστό, θα έχουμε την προστασία του Θεού με την ευχή τη δική του. Αποφθέγματα του πατρός Σίμωνος Σαρβανίτη, επιλεγμένα από τα 5 βιβλία που έγραψε για αυτόν ο μαθητής του πατέρα Ζωσιμάς.